Με μεγάλο πρωταγωνιστή το Λάμπρο Χούτο, ο Πανιώνιος πέρασε μέσα από τα πηγάδια νικώντας τη Σκόντα Ξάνθη με 2-1. Αυτή ήταν η πρώτη ήττα της ακριτικής ομάδας μέσα στο 2008 και η τέταρτη στην έδρα της, ενώ οι Κεανέρθροι με αυτή τους τη νίκη ξεπέρασαν την Ξάνθη στη βαθμολογία και μπήκαν δυνατά στη διεκδίκηση μιας θέσης στα play-off. So with the 3 points, of course, this was important. If we lose today, I think we can go home. Talking about the first 5 places, because Aris is there, Tripolis is there, Xanthi would be there, and they have 1 game more. Στη γιορτινή Ξάνθη, λόγω καρναβαλιού, οι παίκτες και των δύο ομάδων μπήκαν δυνατά στο παιχνίδι. Μόλις στο δεύτερο λεπτό, ο Κρέσιτς μπλόκαρε το πλασί του Κιντάνα. Λίγο αργότερα, ο Χούτος έδωσε την πρώτη προειδοποίηση με τον γκολ που ακυρώθηκε για offside από τον διαιτητή Κωνσταντινέα. Στο 18ο λεπτό, ο Γκρζέλακ έπιασε το πλασέ στην κίνηση, αλλά η μπάλα πέρασε out. Παρά την υπεροχή της, η Ξάνθη βρέθηκε πίσω στο σκορ. Στο 24 ο Νικολάου έπιασε το σουτ, η μπάλα κόντραρε στο Χούτο, ο Λιμπερόπουλος ευνηδιάστηκε και κάπως έτσι έγινε το 1-0 για τον Πανιώνιο. 5 λεπτά αργότερα ο Χούτος έφυγε στο κενό χώρο, αλλά ο Λιμπερόπουλος πρόλαβε να το σταματήσει στο τετατέτ. Με τη συμπλήρωση μισής ώρας αγώνα, η Ξάνθη έφτασε κοντά στην ισοφάριση, αλλά ο Κρέσιτς απέκρουσε εντυπωσιακά το σουτ του Λαμπριακού. Στο 36ο λεπτό όμως, οι Ακρίτες κατάφεραν να φέρουν το παιχνίδι στα ίσια. Μετά από μια φάση διαρκείας, όπου το σουτ του Τόμιτς βρήκε στο δοκάρι του Κρέσιτς, ο Λαμπριακός με κεφαλιά κατάφερε να κάνει το 1-1 για την Ξάνθη. Λίγο πριν τη λήξη του ημιχρόνου, οι γηπεδούχοι ζήτησαν πέναλτι σε χέρι του Διαβαρά και Μαϊστόροβιτς, αλλά ο διαιτητής άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί. Στο δεύτερο ημιχρόνο, η Ξάνθη μπήκε δυνατά για να πετύχει τον γκολ που θα την έβαζε μπροστά στο σκορ. Ο Κρέσιτς όμως δεν μπόρεσε να νικηθεί ούτε από το σουτ του Κιτάνα ούτε από αυτό του Τόμιτς. Έγινε μια προσπάθεια, αλλά σίγουρα ίσως ο τρόπος να ήταν λίγο ανορθόδοξος. Αρχίσαμε με μεγάλες μπάλες να γεμίζουμε και να περιμένουμε έτσι κάποιο λάθος για να πετύχουμε την ισοφάριση. Έτσι, στο 63ο λεπτό, ο Χούτος με ωραία προσπάθεια, ενδεικτική τόσο της φόρμας όσο και του ταλέντου του, έβαλε και πάλι μπροστά στο σκορ τους Κεανέρυθρους, σημειώνοντας το 5ο φετινό του γκολ. Πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι που προέρχεται από τη συνολική προσπάθεια. Είμαι χαρούμενος γι' αυτό και ελπίζω να δουλέψω ακόμα πολύ για να καταφέρω ακόμα καλύτερα πράγματα. Στο 76 η Ξάνθη έφτασε κοντά στην ισοφάριση, αλλά ο Πένκο, αν και βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση, δεν κατάφερε να ευστοχίσει. We had a chance to tie the game. Penko had a good opportunity to make it 2-2. But it wasn't our best game today. Ο εκνευρισμός πλέον ήταν έκδηλος στους γηπεδούχους, θεωρώντας ότι οι παίκτες του Πανιωνίου έκαναν καθυστερήσεις. Λίγο που τελείωσε το παιχνίδι, ο Γκζέλακ προσπάθησε να απειλήσει με σουτ φάουλ από πλάγια θέση, αλλά και πάλι ο Κρέσιτς απέκρουσε την μπάλα κρατώντας το τελικό 2-1. Σίγουρα μετά την σημερινή αυτή ήττα απομακρυνόμαστε από τις θέσεις που οδηγούν στα play-offs, αλλά στο ποδόσφαιρο υπάρχουν οι ήττες, υπάρχουν η ισοπαλία, υπάρχει η νίκη. Ένα από τα πρόσωπα που συγκέντρωσαν τα φώτα επάνω του στο σημερινό παιχνίδι ήταν και ο προπονητής του Πανιωνίου Εύαντ Λίνεν, κυρίως λόγω των δημοσιευμάτων που τον θέλουν να είναι ο επόμενος προπονητής της ΑΕΚ. In life everything can happen, but I don't like this sort of speculations, you know, that somebody is throwing something into the ring and we have to make comments now. Πάντως λέει... Τι κατάλαβες τώρα, θα πάει στην ΑΕΚ ή δεν θα πάει? Να σου πω κάτι, δεν κατάλαβα τίποτα. Καταλαβαίνω να